Be My Guest με τον Νίκο Κατσαρό. Έναν παιδί ΛΟΑΤΚΙ περνάει από βασανιστήρια, δεν έχει την ελεύθερη της ζωή που έχει ένα straight παιδί. Απευθείας ξεκινάει ένας αγώνας με τον εαυτόν του να αλλάξει. Δεν μπορώ να δείξω τα γούστα μου ότι δεν μου αρέσει και το ποδόσφαιρο, επειδή είμαι αγόρινα, ή δεν μου αρέσει και το κυνηγή, τα αυτοκίνητα, ας πούμε, και μου αρέσει και με Eurovision για παράδειγμα, ή ένα κορίτσι ότι αρέσει και το ποδόσφαιρο. Μετά ξεκινάει ένας άλλος αγώνας να λέει ψέματα, ότι είμαι ερωτευμένος με την τάδε κοπέλα, για να δείξει ότι. Και τελικά αποκτά μια δεύτερη ταυτότητα και έχει δύο ταυτότητες. Αυτή που είναι μέσα στο δωμάτιο του και μπορεί να κοιτάζει άντρες κλπ. Ή να είναι ερωτευμένος κρυφά με έναν αγόρι στο σχολείο. Και μια δεύτερη ταυτότητα που δείχνει προς τα έξω. Και αυτή η διπλή ταυτότητα τον σκοτώνει ψυχολογικά. Με ανησυχεί πάρα πολλά αυτή η σύνδεση του ΕΛΑΜ με την Εκκλησία. Έτσι. Ναι, ταυτίζονται οι απόψεις τους όσον αφορά την ομοφυλοφιλία, ότι είμαστε άρρωστοι, αλλά σαν θεολόγος να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Το ότι το ΕΛΑΜ σφετερίζεται την Εκκλησία είναι εντελώς αιρετικό, θα το πω. Έτσι. Αν κάτσεις να δεις τι είπε ο Χριστός μέσα στα 4 Ευαγγέλια, είναι ακριβώς τα αντίθετα που λέει το ΕΛΑΜ. Και να πω κάποια παραδείγματα για να μιλούμε εντελώς με πηγές και αγιογραφικά. Ο Χριστός σε όλη του τη ζωή, αν είναι κάτι που πάλεψε και μίλησε εχθρικά και με θυμό, είναι για την πατρίδα του. Τα είχε εντελώς συνέχεια με τους Εβραίους. Είναι λες και ο Κύπριος σήμερα τα έχει με τους Κύπριους. Έτσι, το αντίθετο με το ΕΛΑΜ. Αν είναι κάτι που επενούσε ασταμάτητα, είναι τους ξένους. Καλώς ήρθατε στο Be My Guest, ένα βίντεο στο οποίο ευελπιστεί να φιλοξενεί ενδιαφέροντες ανθρώπους, οι οποίοι έχουν να μοιραστούν μαζί μας ενδιαφέρουσες ιδέες και ενδιαφέροντα πράγματα. Σήμερα έχουμε κοντά μας τον Αντώνη Παπαγεωργίου, ο οποίος είναι πρώην αντιπρόεδρος της Accept ΛΟΑΤΚΙ Κύπρου, όπως επίσης και εκπαιδευτικός, ψυχολόγος και θεολόγος, οπότε με λίγα λόγια μια ζωή στα θρανία. Αντώνη, όντως. Καλώς ήρθες στο Be My Guest. Καλώς σας βρήκα. Πριν μιλήσουμε για την Accept και τα δικαιώματα, θέλω να ξεκινήσουμε από σένα, να μου πεις τι σε έφερε σένα κοντά στον ακτιβισμό. Κοντά στον ακτιβισμό με έχουν φέρει οι προσωπικές μου εμπειρίες. Μάλιστα. Θυμάμαι όταν αποφάσισα ότι πλέον τέρμα καταπίεση και πρέπει επιτέλους να ακολουθήσω τη ζωή μου όπως τη θέλω. Το πρώτο πράγμα που ενεργοποιήθηκε μέσα μου είναι ο ακτιβισμός. Δηλαδή ήθελα να βοηθήσω να μην περάσουν άτομα αυτό που πέρασα εγώ. Και είναι και μια μορφή ψυχοθεραπείας αυτό το πράγμα. Αυτοψυχοθεραπείας. Ναι, αυτοψυχοθεραπείας, ναι. Μάλιστα. Υπάρχει κάτι που ο κόσμος παρεξηγεί όταν ακούει την Accept και γενικά τις ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις? Αυτό που έχω προσέψει στα social media, αλλά και υπάρχει και μια παρεξήγηση και από τα ίδια τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα ή τους συμμάχους, είναι ότι η Accept έχει έσοδα, πληρώνεται. Μάλιστα όταν βγήκαν αυτά τα πράγματα από την Αμερική, ότι υπάρχει, δεν θυμάμαι ποια οργάνωση είναι που την έκοψε ο Τραμπ τη χρηματοδότησή της, βγήκανε πολύ ακροδεξιοί και είπαν ότι και η Accept πληρώνει από αυτούς. Να ενημερώσουμε ότι η Accept δεν πληρώνεται από κανένα. Είμαστε μια ομάδα ακτιβιστών η οποία βάζει λεφτά και από την τσέπη της όσον αφορά την βενζίνη για να ταξιδέψει στη Λευκοσία που γίνονται τα παραπάνω πράγματα. Δεν έχουμε έσοδα από πουθενά, αν εξαιρέσουμε το Pride ή αν εξαιρέσουμε κάποια ευρωπαϊκά προγράμματα τα οποία παίρνουμε και τα φέρνουμε εις πέρας. Φαντάζομαι ότι και αυτά με τα ευρωπαϊκά προγράμματα είναι για εσωτερική κατανάλωση, δεν είναι για να πληρώνεται. Κάποιος είναι για να βγαίνουν τα έξοδα. Ακριβώς. Ωραία. Στην ερώτηση γιατί χρειάζεστε οργάνωση, ποια είναι η πιο σύντομη και κατανοητή απάντηση? Για μένα προσωπικά η οργάνωση είναι η λέξη ορατότητα. Μάλιστα. Το ότι υπάρχει οργάνωση είναι εκεί για να φαινόμαστε, για ότι υπάρχουμε και να δίνει ορατότητα σε αυτό το κομμάτι των ανθρώπων το οποίο ανά τους αιώνες ήταν κρυμμένο. Δεύτερον, για μένα είναι η φωνή των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων. Δηλαδή ένα ΛΟΑΤΚΙ άτομο δεν μπορεί να μιλήσει και συνήθως καταφεύγει στην Accept. Μου έγινε αυτό, με κοροϊδέψε αυτός, μου έκανε επίθεση αυτός και έρχεται στην οργάνωση για να καταγγείλει το πρόβλημά του. Αν δεν υπήρχε η οργάνωση, δεν θα μπορούσε πουθενά. Θα πήγαινε στην αστυνομία. Η αστυνομία, βέβαια, υπάρχει μια επιφύλαξη από τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και ζητά τη βοήθεια της οργάνωσης του άτομου αυτό για να βοηθήσει. Γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι μπορεί να πάει ένα άτομο γκέι και να πει ότι με κοροϊδέψαν, με χτύπησα στο δρόμο
και η αστυνομία να γελάει. Εγώ τα ξέρω αυτά γιατί έχω αδερφό αστυνομικό και μου τα λέει. Γελάμε όταν φύγει αυτό το άτομο. Οπότε χρειάζεται η οργάνωση να είναι η φωνή αυτών των ατόμων. Και το τρίτο πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά την Accept, η οργάνωση μας πέρα από το ακτιβιστικό της κομμάτι έχει και πολιτικό ρόλο. Μάλιστα. Δηλαδή κυνηγάει αλλαγή νομοθεσιών και μέχρι σήμερα έχει καταφέρει πολλά. Να σταθώ λίγο σε αυτό το κομμάτι που ανέφερε όσον αφορά την αστυνομία, γιατί στα δικά μου τα αυτιά ακούγεται και λίγο τρομακτικό. Αν αυτό το πράγμα ισχύει, οπότε εσείς είστε μια κοινότητα η οποία σε σχέση με όλον τον υπόλοιπο κόσμο δεν έχει την ασφάλεια, δεν μπορεί να νιώθει την ασφάλεια που νιώθουμε εμείς για την καθημερινότητά μας, για το αν μας συμβεί κάτι. Υπάρχει δυσπιστία όσον αφορά την αποτελεσματικότητα της αστυνομίας. Κοιτάξτε, να το πάρουμε πολύ απλά για κάτι που όλοι ξέρουμε. Τη ρητορική μίσους που συμβαίνει στα social media. Μάλιστα. Π.χ. στο Facebook. Οποιαδήποτε ανάρτηση αφορά ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα, απλά κοιτάξτε από κάτω τα σχόλια. Όλα είναι παράνομα. Σύμφωνα με τον νόμο περί ρητορικής μίσους, του τύπου θα τον έπαιζα από τα 5 μέτρα, θα τον σκότωνα και λοιπά, μια μπουλτόζα, όλους να τους ισοπεδώσει στο Pride και τέτοια. Όλα αυτά είναι παράνομα. Δεν καταδικάστηκε κανείς. Και πολύ πιο απλά και στατιστικά, από το 2015 μέχρι το 2026 που ψηφίστηκαν οι νόμοι και περί της ρητορικής μίσους και για εγκλήματα μίσους, πέρασαν 11 χρόνια, δεν καταδικάστηκε κανείς. Να κάνω μια ερώτηση επειδή δεν έχω εικόνα. Εικόνα για αυτό που μου λες έχω και σαφή, διότι τα παρακολουθώ. Παρακολουθώ από κάτω τα σχόλια, Όλοι τα οποία είναι, να εκφράσω και εγώ την άποψή μου, ότι είναι εμετικά. Γίνονται επίσημες καταγγελίες από την κοινότητα. Ναι, γίνονται, ναι. Οι οποίες δεν έχουν μέχρι στιγμής κανένα αποτέλεσμα. Τουλάχιστον όσον καιρό ήμουν εγώ στο πολιτικό συμβούλιο της οργάνωσης, που όπως είπες ότι ήμουν αντιπρόεδρος 2 συνεχόμενες θητείες και ήμουν και γραμματέας όταν ξεκίνησα τον ακτιβισμό, έχουν γίνει καταγγελίες, καμία δεν. Φυσικά, για να λέμε την αλήθεια, από ό,τι ξέρω αυτή τη στιγμή υπάρχουν 2-3 υποθέσεις που στέκονται ακόμη στο δικαστήριο. Αλλά κατά δίκη δεν έχουμε καμία. Μάλιστα. Μια πολύ γνωστή η οποία πήγε στα δικαστήρια είναι με τον Μητροπολίτη Μόρφου. Μάλιστα. Ότι βρωμάμε. Ναι. Εντάξει, θα μιλήσουμε και για την Εκκλησία αργότερα. Ανέφερες τη λέξη ορατότητα και την ακούμε πάρα πολύ συχνά. Τι σημαίνει στην κοινότητα ορατότητα, αλλά και τι κόστος έχει όταν είσαι ΛΟΑΤΚΙ άτομο στην Κύπρο? Η ορατότητα προσωπικά θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό κομμάτι που υπάρχει. Και δεν μιλώ μόνο για τα ΛΟΑΤΚΙ θέματα. Μιλώ για οποιοδήποτε θέμα μειονότητας. Είτε αυτό αφορά, για παράδειγμα, την αναπηρία, τον αυτισμό που λέγαμε πριν ξεκινήσει η εκπομπή και όλα. Γιατί εκεί ο κόσμος γνωρίζει. Όταν γνωρίζεις, αρχίζεις να αλλάζεις και διάφορες απόψεις. Αυτή τη στιγμή, ο κόσμος της Κύπρου, για να ξεκινήσουμε να τα βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, πιστεύει ότι το γκέι άτομο είναι άρρωστο. Είναι ανώμαλο. Μάλιστα με μια αρρώστια επίκτητη και μεταδοτική. Είναι όπως το COVID. Πότε την παίρνει το άλλο άτομο? Στην παιδική ηλικία. Για παράδειγμα, όταν ένα παιδί ανοίξει το Netflix και δει έναν γκέι φιλί, είναι πολύ επικίνδυνο, θα μεταδοθεί αυτή η αρρώστια. Ή όταν βλέπει 2 άτομα χέρι-χέρι στο δρόμο και εσύ είσαι με την κόρη σου, το γιο σου και τους κρατάς από το χέρι και δει αυτό το παιδάκι, αυτό το άτομο, θα μεταδοθεί αυτή η επίκτητη αρρώστια. Αυτή είναι η σκέψη του Μέσου Κύπριου 80 με 90%. Αυτό το πράγμα μπορεί να λυθεί με την ορατότητα. Μάλιστα. Δηλαδή δεν θα κάτσει ο Μέσος Κύπριος straight να μελετήσει όχι, είναι μια διαφορετική μορφή σεξουαλικότητας, επιστημονικά τεκμηριωμένη που υπάρχει και στα ζώα. Δεν θα κάτσει να τα δει, δεν τον ενδιαφέρει και πολύ καλά κάνει. Δεν μας ενδιαφέρει. Όπως εμένα δεν με ενδιαφέρει η αναπηρία ή ο αυτισμός, γιατί δεν είμαι αυτιστικός ή τέτοια. Και ένα straight δεν θα κάτσει να μελετήσει την ομοφυλοφιλία. Αλλά μέσω της ορατότητας θα κατανοήσει ότι αυτό το πράγμα δεν θα μεταδοθεί στο γιο μου και δεν είναι αρρώστια. Εντάξει, εγώ θα διαφωνήσω με αυτό το ότι δεν τον ενδιαφέρει, όπως σε μένα μπορεί να με ενδιαφέρει ένα θέμα αμαία, αν δεν είμαι εγώ αμαία. Είμαστε μια κοινωνία η οποία αλληλεπιδρούμε, οπότε θεωρώ ότι είναι λογικό να μας ενδιαφέρει το τι συμβαίνει γύρω μας και τι αφορά, ειδικά όταν είναι μειονότητες και ειδικά όταν είναι μειονότητες οι οποίες αντιμετωπίζουν και θέματα
βασικά αποδοχής, ας πούμε. Είναι θέμα συναίσθησης, αλλά σίγουρα μας ενδιαφέρει εμάς περισσότερο παρά από σένα. Σαφώς. Ναι. Οπότε, ρεαλιστικά και όχι ουτοπικά, στην Κύπρο, ένα ΛΟΑΤΚΙ άτομο και βάσει όσων μόλις μου είπες, μπορεί να είναι πραγματικά ο εαυτός του στις διάφορες δραστηριότητες, στη δουλειά του, στο σχολείο, στην οικογένεια, στην κοινωνία? Μπορεί? Όχι, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί το άτομο αυτόν. Η κουλτούρα της Κύπρου το έμαθε να είναι στην τουλάπα του. Το ΛΟΑΤΚΙ άτομο από πολύ μικρή ηλικία μόλις το καταλαβαίνει. Εγώ για παράδειγμα το έχω καταλάβει 3η-4η δημοτικού ότι έλκομαι από το ίδιο φύλο. Απευθείας η κουλτούρα μου έδωσε το μήνυμα, κοίταξε να μην το ανακαλύψει κανείς. Και οπότε ολόκληρος σου αυτός, όχι έναν κομμάτι σου, όχι το τι κάνεις στο κρεβάτι σου, γιατί και στην παιδική ηλικία δεν είχαμε κρεβάτι, σεξουαλικές περιπτύξεις και τέτοια, ολόκληρος σου αυτός κρύβεται. Το πρώτο πράγμα που θα κρυφτεί είναι αυτό που φαίνεται, η έκφραση φύλου. Δηλαδή, ξεκινάει ένας αγώνας προσωπικός, ένα βασανιστήριο να αλλάξεις το περπάτημα σου, που δεν μπορεί να αλλάξει και τόσο εύκολα. Εγώ έκανα πρόβες στον καθρέφτη για να περπατώ πιο αντρίκια, να μην σπάζει το χέρι σου την ώρα που μιλάς, να μην κυματίζει πολύ η φωνή σου, γιατί αρχίζεις και κατανοείς ποια είναι η θηλυπρέπεια. Και το ίδιο παθαίνει και το ανθρωπρεπές κοριτσάκι. Γιατί η έκφραση φύλου είναι αυτή που εκφράζεσαι κοινωνικά. Και μετά προσπαθείς να κρύψεις και άλλα πράγματα. Προσπαθείς να κρύψεις τα γούστα σου. Μου επιτρέπεις? Ναι. Αυτό ξεκίνησε να σε απασχολεί και να σε βασανίζει ουσιαστικά από την ηλικία που μου ανέφερες. Ναι. Από την 3η-4η δημοτικού ξεκίνησες να κάνεις θέατρο και πρόβες με τον εαυτό σου για αυτό το πράγμα. Ναι. Και περίεργη απόκρυψη. Πώς μπορεί ένα παιδί να παραμείνει παιδί υπό αυτές τις συνθήκες? Είναι ένα βασανιστήριο. Αυτό που δεν καταλαβαίνει ο κόσμος είναι το τι περνάμε, και όπως σου έχω πει, το καταλαβαίνω απόλυτα γιατί δεν μπορεί να μπει στη θέση μας. Είναι ότι έναν παιδί ΛΟΑΤΚΙ περνάει από βασανιστήρια. Δεν έχει την ελεύθερη τη ζωή που έχει ένα straight παιδί. Απευθείας ξεκινάει ένας αγώνας με τον εαυτόν του να αλλάξει. Δεν μπορώ να δείξω τα γούστα μου ότι δεν μου αρέσει και το ποδόσφαιρο. Επειδή είμαι αγόρινα, ή δεν μου αρέσει και το κυνήγι ή τα αυτοκίνητα, ας πούμε. Και μου αρέσει και η Eurovision, για παράδειγμα. Ή ένα κορίτσι είναι ότι αρέσει και το ποδόσφαιρο. Μετά ξεκινάει ένας άλλος αγώνας να λέει ψέματα. Ότι είμαι ερωτευμένος με την τάδε κοπέλα. Για να δείξει ότι. Και τελικά αποκτά μια δεύτερη ταυτότητα και έχει δύο ταυτότητες. Αυτή που είναι μέσα στο δωμάτιο του και μπορεί να κοιτάζει άντρες κλπ. Ή να είναι ερωτευμένος κρυφά με έναν αγόρι στο σχολείο. Και μια δεύτερη ταυτότητα που δείχνει προς τα έξω. Και αυτή η διπλή ταυτότητα τον σκοτώνει ψυχολογικά. Σαφώς. Να κάνουν ό,τι θέλουν, αλλά να το κάνουν στα κρεβάτια τους, να μην το κάνουν δημόσια. Λοιπόν, αυτό είναι ένα αίτημα το οποίο που γίνεται και σε ορισμένες φορές απέτηση, που το ακούμε πάρα πολύ συχνά. Τι απαντάμε σε αυτό? Λοιπόν, επανέρχομαι στον πυρήνα της ορατότητας και του τι συμβαίνει στο μυαλό ενός μέσου Κύπριου, ομοφοβικού, που είναι το θέμα της μεταδοτικής αρρώστιας, της ανομαλίας. Από εκεί ξεκινούν όλα. Ο Κύπριος, ως ένας Ευρωπαίος μέσης προοδευτικότητας, δεν βρισκόμαστε στην υποσαχάριν Αφρική, στη Μέση Ανατολή, τώρα που θέλουμε να πεθάνουν οι γκέι, να τους σκοτώσουμε, να επιστρέψει η θανατική ποινή. Αυτό που θέλει είναι αυτό που συνέβαινε και στον 20ο αιώνα, στη δεκαετία του 80, 90, 70, να είσαι κρυμμένος. Αυτό, δηλαδή, τι σημαίνει κάνει ό,τι θέλει στο κρεβάτι σου? Κράτα την αρρώστια σου στο κρεβάτι σου. Το εννοεί. Δεν θέλει το κακό σου. Δεν θέλει να πεθάνεις. Μην είναι κρυμμένος. Μην το δείχνεις. Γιατί τότε ήταν ανεκτό εκείνη την εποχή για την οποία μιλάς να βγαίνεις προς τα έξω, αλλά να είσαι καρικατούρα? Διότι οι εποχές που λες το 80 και το 90 ήταν ανεκτό και διασκεδαστικό για την κοινωνία να υπάρχει π.χ. σε μια ταινία ένας γκέι χαρακτήρας, αλλά να είναι εντελώς καρικατούρα, ένα πράγμα το οποίο το κοροϊδεύουμε ουσιαστικά. Ήταν έντονο, πολύχρωμο, όλα αυτά τα οποία διαμορφώνουν μια καρικατούρα. Ναι. Παίρνεις το στερεότυπο του γκέι άντρα που είναι η θηλυπρέπεια, που υπάρχει θηλυπρέπεια στον γκέι άντρα, τουλάχιστον στερεότυπα, όχι στο απόλυτο 100%, στην πλειοψηφία. Και το υπερμεγεθύνεις για να γελάσει ο κόσμος. Δηλαδή, αλλά μέσα στο μυαλό είναι ότι αυτό το πράγμα είναι άρρωστο και έλα να το κοροϊδέψω. Μάλιστα. Λοιπόν, επιστρέφω. Αυτό που θέλουν είναι να μείνουμε εγκριμμένοι. Τους ενοχλεί η ορατότητα. Το όχι ότι υπάρχουμε. Εντάξει, άρα τους ενοχλεί η accept, τους ενοχλεί ο ανοιχτά γκέι άντρα. Τους ενοχλώ εγώ.
Εντάξει, δεν θα τους ενοχλήσει έναν γκέι άτομο. Και το λένε. Ξέρω, έχω γκέι φίλους και το εννοούν και μπορεί να έχουν γκέι φίλους οι οποίοι είναι γκέι και είναι αξιοπρεπείς. Το μεγαλύτερο άλοθη όλων των εποχών όσον αφορά. Και τι εννοούμε αυτόν? Ότι ο γκέι φίλος τους είναι κρυφός. Ναι. Έχει αυτήν τη διπλή ταυτότητα που δημιούργησε κατά την πορεία της ζωής του, όπου δείχνει straight στον κόσμο και είναι κρυφός. Δεν το είπε σε κανένα. Δεν θέλουν να υπάρχει ορατότητα, γιατί μετά κρίμα στα παιδιά. Θα κολλήσουν. Οπότε, πού καταλήγουμε, πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Κύπρος? Είναι πιο συμπεριληπτική από όσο νομίζουμε όσον αφορά τη θεώρησή μας στη γενική, ή είναι πιο συντηρητική από όσο θέλει τουλάχιστον να δείχνει? Περνώντας τα χρόνια και φτάνοντας σε μια εποχή που υποτίθεται ότι μπορούμε να κάνουμε και Pride, φαντάζομαι παλιότερα δεν θα μπορούσε να γίνει εύκολα αυτό το πράγμα, και άλλες δραστηριότητες. Είμαστε πιο συμπεριληπτικοί ή είμαστε το ίδιο συντηρητικοί? Από τον καιρό που ξεκίνησαν να βγαίνουν άτομα προς τα έξω, να είναι ορατά, και από τον καιρό που δημιουργήθηκε και η Accept και άλλες οργανώσεις ακτιβιστικές ΛΟΑΤΚΙ, η Κύπρος προόδευσε. Δηλαδή, αν θυμηθώ εγώ τον εαυτό μου στα 80s, είμαι και 45 χρονών, δεν είναι το ίδιο με σήμερα. Having said that, δεν σημαίνει ότι η Κύπρος, η πλειοψηφία της είναι αποδεκτική ή σέβεται την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Υπάρχει ένα φάσμα στη ρητορική, στην ομοφοβία. Δεν ξέρω αν το γνωρίζεις. Που ξεκινά από το μίσος, το να θες να πεθάνει ο άλλος, και προχωράει προς την ανοχή, αποδοχή, και αυτά είναι τα αρνητικά, γιατί δεν σημαίνει αποδοχή, δεν είναι θετικό. Όχι. Η λέξη accept είναι λάθος και το λέω πολύ καιρό στην οργάνωση ότι πρέπει να αλλάξει η λέξη. Αποδοχή σημαίνει είμαι ανώτερος και ας αποδέχομαι εσένα τον κατώτερο. Υπάρχει ήδη ανισότητα. Και μετά ξεκινά η συμπερίληψη, ο σεβασμός και η ενσωμάτωση και όλα αυτά. Η Κύπρος όχι μόνο δεν είναι στην αποδοχή, βρίσκεται στην ανοχή. Μας ανέχονται. Φτάνει να είμαστε ακόμα στα ντουλάπια μας. Θεωρώ ότι η συντριπτική πλειοψηφία των Κυπρίων, 80% περίπου, δεν θέλει να βγούμε προς τα έξω. Είπες και 80-90% και νωρίτερα και λες και τώρα 80%. Έχω την εντύπωση ότι το ποσοστό που λες είναι μεγαλύτερο από όσο στην πραγματικότητα συμβαίνει. Ότι υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι δεν αποδέχονται. Δέχονται. It's okay. Είναι αυτό που είναι, δεν έχω κανένα λόγο. Νομίζω ότι είναι παραπάνω από το 10-20%. Ωστόσο, εντάξει, ούτε ειδικός είμαι, ούτε στατιστικολόγος. Από την περιέργεια ατμόσφαιρα, ή τουλάχιστον θέλω να είμαι λίγο πιο αισιόδοξος από όσο ακούγεται η κοινωνία μας να είναι. Ξέρεις που είναι το διαγώνισμα ενός straight ανθρώπου? Στο θέμα της τεκνοθεσίας. Μάλιστα. Είναι πολύ ok. Ακόμα είναι και στο θέμα του να υπάρχει accept είναι ok. Υπάρχουν άνθρωποι τα οποία στο θέμα της ορατότητας είναι πολύ ok. Αλλά αν τους βάλεις αυτόν το διαγώνισμα, αυτόν το τεστ, αν οι ομοφυλόφιλοι πρέπει να είναι δίκαιο, που είναι απόλυτα δίκαιο, να τεκνοθετούν, είναι εκείνοι που αποτυχάνουν. Ή στα θέματα ορατότητας των παιδιών. Εκεί που καταλαβαίνεις αν ένας straight μέσα στον εγκέφαλο του το θεωρεί επίχτητη αρρώστια και μεταδοτική, που μπορεί να μην το ξέρει. Είναι υποσυνείδητο αυτό. Σου μιλώ και ως ψυχολόγος, έτσι. Ναι. Να του βάλεις ένα διαγώνισμα να δει το παιδί του το 10χρονο γκέι φιλί στην τηλεόραση. Ή μία σειρά με ομοφυλόφιλο ζευγάρι. Θέλω να σου πω κάτι προσωπικό μου. Ναι. Εγώ ένιωσα ότι ό,τι υπόθηκε από μένα και την σύζυγό μου ότι κατέληξε σε ένα αποτέλεσμα, την σειρά της Σέρες της ξέρεις? Την ξέρεις του Καπουτσέτη? Ναι. Είναι μια σειρά η οποία, με συγχωρείς κιόλας, ξεκινάει με τον πρωταγωνιστή να δίνει ένα φιλί στο σύντροφό του στο κρεβάτι. Όχι, ξυπνάει το πρωί και πάει για δουλειά. Πώς ένιωσες, Νίκο, όταν την είδε το παιδί σου εκείνη την φάση? Όταν την είδε το παιδί μου και είπε μεγαλόφωνα, αχ, τι γλυκό, κατάλαβα ότι όλα είναι ok. Ότι όλα συνέβησαν με τον τρόπο που πρέπει να συμβούν. Πριν το πει αυτό, πώς ένιωθες? Ένιωθες φόβο ότι θα μεταδοθεί μια αρρώστια στην κόρη σου? Όχι. Ούτε κατά προσέγγιση. Αν ένιωθα αυτό το πράγμα, δεν θα κατέληγε το παιδί μου να πει αχ, τι γλυκό που είναι αυτό. Δεν θα το βρίσκει γλυκό. Θα είχαμε φροντίσει εμείς να μην το βρίσκει γλυκό. Όπως και να έχει. Λοιπόν, επειδή μίλησες για μίσος προηγουμένως, υπάρχει μια πολιτική παράταξη η οποία είναι πιο κοντά στο να μην αποδέχεται, δεν ξέρω πώς, να εναντιώνεται, εν πάση περιπτώσει, στην κοινότητα, πιο έντονα από όλες, και είναι το ΕΛΑΜ.
παράλληλα σφοδρή εναντίωση, αν μπορώ να το πω με αυτόν τον τρόπο, έχει και η Εκκλησία απέναντι στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα. Πώς βλέπεις εσύ αυτή την ταύτιση απόψεων ενός οργανισμού που διδάσκει την αγάπη και ενός πολιτικού κόμματος το οποίο έχει τις δικές του απόψεις? Και σε ρωτάω γιατί θεωρώ ότι η γνώμη σου έχει ιδιαίτερη βαρύτητα, γιατί εκτός όλων των άλλων είσαι και θεολόγος. Πες μου την άποψή σου. Κοίτα, ξεκινώντας από το ΕΛΑΜ. Το ΕΛΑΜ τι ήρθε να κάνει? Το ΕΛΑΜ ουσιαστικά έδωσε υπόσταση στο Μέσον Κύπριο. Έδωσε τη φωνή, όπως έρχεται αξία να δώσει φωνή στους ΛΟΑΤΚΙ, έδωσε φωνή στο Μέσον Κύπριο, στην πλειοψηφία των Κυπρίων. Δηλαδή ήρθε να πει ότι αυτό το πράγμα είναι ανώμαλο. Όχι στην τεκνοθεσία και όλα αυτά. Πολιτική υπόσταση να έχει δώσει. Του ρίχνω φταίξιμο του ΕΛΑΜ, αλλά όχι τόσο όσον του κόσμου. Για να είμαι ειλικρινής εγώ σαν Αντώνης. Έτσι. Το πρόβλημα εγώ βλέπω ότι βρίσκεται στον κόσμο. Τώρα, τι μυρίστηκε το ΕΛΑΜ? Το ΕΛΑΜ μυρίστηκε ότι οι απόψεις του Μέσου Κύπριου βασίζονται κυρίως στην Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι ξεκάθαρη σε αυτό το θέμα. Και δεν μιλώ για συγκεκριμένους ιερείς, γιατί θα βρεις πολλούς ανθρώπους, ειδικά ανθρώπους σύμμαχους της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, που λένε δεν είναι όλοι οι ιερείς έτσι. Όχι. Ναι, όντως δεν είναι όλοι οι ιερείς έτσι, και αν δεν είναι έτσι, είναι αιρετικοί. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Η Εκκλησία με τις Οικουμενικές Συνόδους, που οι Οικουμενικές Συνόδοι καθορίζουν το δρόμο της Εκκλησίας για να μην είσαι αιρετικός, είναι ξεκάθαρα ότι αυτό το πράγμα είναι πάθος, μετάφραση αρρώστια. Έτσι, η ομοφιλοφιλία. Το να έρχεται βέβαια τώρα η Εκκλησία και να λέει αγαπώ τον ομοφιλόφιλο και μισώ την ομοφιλοφιλία, αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο δεν βγάζει νόημα, γιατί η ομοφιλοφιλία καθορίζει και τον ομοφιλόφιλο και τα πάντα στη ζωή του. Δεν είναι απλά το κρεβάτι, δεν είναι το σεξ, είναι τα πάντα. Και είναι και τα γούστα μου, είναι και πώς κυκλοφορώ στη ζωή μου και το επάγγελμα μου και το τι μιλούμε τώρα, αυτό το πράγμα είναι η ομοφιλοφιλία, όλα. Λοιπόν, τώρα, να ξεκινήσουμε από πότε ξεκίνησε αυτό το πράγμα, τουλάχιστον αγιογραφικά. Ο πρώτος που ανέφερε ξεκάθαρα ότι δεν υπάρχει σωτηρία για τα ομοφυλόφιλα άτομα είναι ο Απόστολος Παύλος. Υπάρχει στην Καινή Διαθήκη. Μπορεί στα 4 Ευαγγέλια ο Χριστός να μην είπε κάτι, αλλά μέσα στην Καινή Διαθήκη, στις επιστολές του Απόστολου Παύλου, το λέει ξεκάθαρα. Αυτή η ηθικολογία που ξεκίνησε από τον Απόστολο Παύλο, την πήραν οι πατέρες της Εκκλησίας, κυρίως οι 3 ιεράρχες, οι οποίοι μας κατακρεούργησαν. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας συμβουλεύει να αυτοκτονούμε. Μάλιστα. Παρά να υπάρχουμε. Έτσι. Οπότε ήρθαν και οι Οικουμενικές Σύνοδοι να επικυρώσουν αυτό το πράγμα. Οπότε δεν μπορεί η Εκκλησία τώρα, δεν μπορεί ένας ιερέας να έρχεται ο γκέι να εξομολογείται και να του λέει μόλις έκανα σεξ ψες και να του λέει είναι εντάξει παιδί μου. Δεν μπορεί. Έτσι. Είναι υποχρεωμένος. Και μάλιστα από τη στιγμή που είναι αρρώστια και σημαίνει είναι και θεραπεύσιμο. Και τι έρχεται να κάνει? Θεραπεία μεταστροφής. Αυτό που έπαθα εγώ στη ζωή μου. Δηλαδή που ήρθε ένας ιερέας από τα 18 μου να προσπαθήσει να με κάνει straight μέχρι το σημείο να με διαλύσει ψυχολογικά. Έτσι, δηλαδή, και ο θεόλογος. Έτσι, δηλαδή ήθελα. Το ξεκίνησα πριν τη θεραπεία μεταστροφή μόνος μου, που σου είπα ότι έκανα πρόβεση στον καθρέφτη. Και ξεκίνησα να προσεύχομαι στο Χριστό, να με κάνει straight και να κλαίω κάθε νύχτα και όλα αυτά. Και με συμβουλές του πνευματικού μου για το ότι πρέπει να κάνω σχέσεις με γυναίκες που δεν έχουν ιδέα ότι είμαι ομοφυλόφιλος και να προσπαθώ να τις σκέφτομαι ερωτικά και όλα αυτά. Αυτό το πράγμα είναι ο οδηγός της Εκκλησίας. Να κάνω μια ερώτηση που αναπόφευκτα έρχεται στο μυαλό μου. Ήσουν τετάρτη δημοτικού όταν κατάλαβες τον εαυτό σου και πάλεψες πάρα πολύ μέχρι να φτάσεις σε κάποια ηλικία. Πώς γίνεται έχοντας απέναντί σου την Εκκλησία, απέναντί σου με την καλή την έννοια, η οποία γνώριζες τι πρεσβεύει και ήξερες τι είσαι, να πας να γίνεις θεολόγος? Πώς βγάζει νόημα αυτό το πράγμα? Όταν γνώρισα εγώ το πνευματικό μου, έγινα τόσο πολύ της Εκκλησίας, διάβασα απίστευτα βιβλία, η ζωή μου έγινε και εντελώς μοναστική. Δηλαδή έκανα προσευχές στη νύχτα απεριόριστες, έκλαιγα κάθε νύχτα. Δηλαδή θα με ζήλευαν οι μοναχοί στο Άγιο Όρος. Έτσι. Πίστευα ακράδαντα ότι θα γίνει θαύμα και θα ξυπνήσω ένα πρωί και θα έλκομαι από γυναίκες. Το πίστευα πραγματικά ότι θα γίνει. Δεν ήξερα ότι δεν μπορεί να γίνει. Και το πάλευα εντελώς.
Μάλιστα. Γι' αυτό και συνέχισα. Μέχρι του σημείου όπου κάπου από τα 18 μου μέχρι τα 34, όπου έφυγα εντελώς από την εκκλησία, 16 ολοκλήρα χρόνια να το παλεύω, ώσπου μίλησε το σώμα μου. Και ξεκίνησα με κρίσεις πανικού, με πόνους στην καρδία, και εκεί κατάλαβα ότι αφού το εγκέφαλος μου δεν θέλει να αγκαλιάσει τον εαυτό του, μίλησε το σώμα μου. Κάνε κάτι, αλλιώς θα σε διαλύσω. Ναι. Μάλιστα. Πάμε στο Pride. Να τελειώσω κάτι για το ΕΛΑΜ και την εκκλησία. Βεβαίως. Με ανησυχεί πάρα πολλά αυτή η σύνδεση του ΕΛΑΜ με την εκκλησία. Έτσι. Ναι, ταυτίζονται οι απόψεις τους όσον αφορά την ομοφιλοφιλία, ότι είμαστε άρρωστοι, αλλά σαν θεολόγος να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Το ότι το ΕΛΑΜ σφετερίζεται την εκκλησία είναι εντελώς αιρετικό, θα το πω. Έτσι. Αν κάτσεις να δεις τι είπε ο Χριστός μέσα στα 4 Ευαγγέλια, είναι ακριβώς τα αντίθετα που λέει το ΕΛΑΜ. Και να πω κάποια παραδείγματα για να μιλούμε εντελώς με πηγές και αγιογραφικά. Ο Χριστός σ' όλη του τη ζωή, αν είναι κάτι που πάλεψε και μίλησε εχθρικά και με θυμό, είναι για την πατρίδα του. Τα είχε εντελώς συνέχεια με τους Εβραίους. Είναι λες και ο Κύπριος σήμερα τα έχει με τους Κύπριους. Έτσι, το αντίθετο με το ΕΛΑΜ. Αν είναι κάτι που επενούσε ασταμάτητα, είναι τους ξένους. Ναι. Να πω παραδείγματα ξανά. Ανέστησε το γιον της Χήρας και πριν της έκανε ένα τεστ και της είπε, μα τώρα θα δίνω φαγητών σε ξένους αντί να δίνω στους δικούς μου ανθρώπους, αυτό που λέει το ΕΛΑΜ. Ναι. Και τους λέει, μα και οι σκύλοι κάτω από το τραπέζι μου πιάνουν τα ψίχουλα. Και άλλοι της, όχι, είναι μεγάλη σου η πίστη να γίνει το δικό σου, και απευθείας αναστήθηκε ο γιος της. Έτσι. Επήγαινε και έδωσε τις μεγαλύτερες του αποκαλύψεις στη Σαμαρίτιδα. Τι ήταν η Σαμαρία τότε σε σχέση με την Ιουδαία? Η Τουρκία και η Κύπρος. Η Σαμάρια ήταν η πιο εχθρική χώρα της τότε εποχής σε σχέση με την Ιουδαία, το Ισραήλ, τη χώρα του Χριστού, και πήγαινε και αποκάλυψε τα πάντα σε μια γυναίκα, τη φωτεινή της Σαμαριτίδα. Τους έλεγαν όλους αυτούς τους εθνικοκάπηλους του ΕΛΑΜ και όλους αυτούς τους πατριώτες εθνικιστές ότι μην μιλάτε συνέχεια για τον Αβραάμ και για το Ισραήλ, γιατί ο πατέρας μου μπορεί από αυτές τις πέτρες να φτιάξει Ισραηλίτες, να φτιάξει Κυπραίους. Ναι. Επίσης, όσον αφορά τους μετανάστες που έρχονται εδώ στην Κύπρο, γιατί να μιλήσω για την πλευρά των ΛΟΑΤΚΙ που τους έχω αναλάβει κάποια στιγμή στη ζωή μου, τους μαύρους της υποσαχάριας Αφρικής, δεν είναι ρατσιστικό το μαύρους παρεμπιπτόντως, οι οποίοι έρχονται γιατί τους σκοτώνουν. Στην Νιγηρία, για παράδειγμα, είναι... Γνωρίζω. Ναι, και έχω δει βίντεο και έχω δει και φωτογραφίες για το πώς τους σκοτώνουν. Snuff movies. Λοιπόν, έρχονται εδώ για να γλιτώσουν τη ζωή τους και υπάρχει έναν ΕΛΑΜ και μια εκκλησία που βγαίνει με εγκυκλίωση στην τηλεόραση. Πηγαίνετε έσω, θα μας καταστρέψετε την Ορθοδοξία και τον Ελληνισμό κλπ. Έκανε το ίδιο πράγμα ο Χριστός. Όχι απλά το είπε, το έπραξε με τον Ιωσήφ και τη μάνα του. Όταν τους γύρευε ο Ηρώδης, επήγαινε τητής ασύλου, επήγαινε παράνομος μετανάστης στην Αίγυπτο. Και έζησε εκεί για να γλιτώσει και μετά επέστρεψε πίσω στο Ισραήλ. Όλοι γνωρίζουμε αυτή την ιστορία. Μάλιστα. Όλα αυτά δεν συνάδουν με το Ευαγγέλιο. Και μάλιστα τι τους είπε ο Χριστός στο τέλος όταν πήγαν να τον σταυρώσουν? Οι δικοί του, οι Κύπριοι, ας το πούμε. Θα πιάσω το Ευαγγέλιο μου και θα το δώσω στους ξένους. Όπως και έγινε. Έτσι. Οπότε με λίγα λόγια, εγώ που δεν είμαι ειδικός, ποιο είναι το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό? Ότι το ΕΛΑΜ που ευαγγελίζεται τη θρησκεία περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο και η ίδια η Εκκλησία δεν ακολουθούν τα Ευαγγέλια. Όσον αφορά τους ξένους και τους μετανάστες, το παραβίασαν εντελώς. Εντελώς. Μάλιστα. Δηλαδή δεν έχει καμία σχέση το Ευαγγέλιο με αυτό που φοβούνται τώρα η Εκκλησία, οι ηγέτες της Εκκλησίας και το ΕΛΑΜ με το Ευαγγέλιο. Να κάτσουν να διαβάσουν τα Ευαγγέλια. Εγώ τα διάβασα 7 φορές. Μάλιστα. Πάμε στο Pride. Ναι. Πόσο σημαντικό είναι το Pride? Και κάτι τελευταίο. Το pool των ψήφων του ΕΛΑΜ είναι 2. Η Εκκλησία και το ποδόσφαιρο. Από εκεί πιάνει τους ψήφους του. Έτσι.
Είναι τεράστια αυτές οι δύο δεξαμενές είναι τεράστιες. Το ΕΛΑΜ καλά κάνει αυτό που κάνει, τα έχει καταφέρει να φτάσει στο 13-14% και νομίζω θα γίνει και εξουσία κάποια στιγμή, όπως συνέβη και με την Μελώνη, τον Τραμπ κλπ. Ξέρει πολύ καλά να παίζει το παιχνίδι του Μέσου Κύπριου και να χρησιμοποιεί την Εκκλησία και το ποδόσφαιρο. Η Εκκλησία πρέπει να αντισταθεί. Οι ηγέτες πρέπει να αντισταθούν σε αυτόν τον εθνικισμό. Ας διαβάσουν λίγη ιστορία. Τώρα να πάμε στο Pride. Πάμε στο Pride. Πες μου πόσο σημαντικό θεωρείς ότι είναι το Pride. Το Pride ξεκίνησε σαν διαμαρτυρία και εξακολουθεί να είναι μια διαμαρτυρία. Έτσι. Το Pride είναι η κατεξοχή μορφή ορατότητας. Είναι εκεί που λες στον κόσμο, κοίταξε να δεις, υπάρχουμε. Μπορεί να είμαστε λίγοι, αλλά υπάρχουμε, είναι ορατότητα. Και είναι μια διαμαρτυρία, είναι μια υπενθύμηση στον κόσμο και στα ΛΟΑΤΚΙ άτομα ότι δεν έχουμε ίσα δικαιώματα. Εγώ, για παράδειγμα, είμαι 45 χρονών, πάω στο Pride, πήγαινα παλιά για τη θεραπεία μεταστροφής. Εγώ μπήκα όταν με ρώτησες γιατί ακτιβισμό. Ο λόγος που μπήκα στον ακτιβισμό είναι γιατί έβαλα στόχο όταν έπαθα τη θεραπεία μεταστροφής και αρρώστησα ψυχολογικά να ποινικοποιηθεί. Το έβαλα στόχο. Μάλιστα. Και τα κατάφερα. Ποινικοποιήθηκε. Ξέρω ότι δεν θα. Ο νόμος στο σιρτάρι θα μπει όπως πολλοί νόμοι κυπριακοί. Έτσι. Τώρα πάω στο Pride για έναν άλλο πράγμα. Για την τεκνοθεσία. Είναι μια υπενθύμηση ότι δεν έχουμε ίσα δικαιώματα. Εγώ θα πεθάνω μόνος μου. Εδώ ήδη άρχισε το σώμα μου να μην ανταποκρίνεται όπως όλα τα σώματα όταν γεράσουν. Δεν έχω έναν παιδί να μου δώσει αγάπη και να του δώσω αγάπη. Γιατί δεν μου το επιτρέπει το κράτος. Όχι γιατί δεν είμαι κατάλληλος πατέρας. Εντάξει, με διάφορες δικαιολογίες που όλες πάντα θα θυμίζω και θα το λέω παντού αυτό το πράγμα, δεν είναι γιατί λυπούνται τα παιδιά. Αν λυπούνται τα παιδιά, θα λυπούνται και τα παιδιά που πνίγονται στις θάλασσες. Είναι γιατί είμαστε άρρωστοι και θα αρρωστήσουμε και το μωρό. Αυτό είναι μέσα στον εγκέφαλό τους. Και δεν τους νοιάζει αν θα πεθάνω μόνος μου και δεν έχει κάποιον. Ένα σοκ που έχω πάθει, ο γείτονας μου, Άγγλος, ζούσε μόνος του, έπεσε από τον καναπέ του, χάμος στο πάτωμα και μείνε 2 μέρες και κατούρισε πάνω του και τυχαία τον ανακάλυψε μια γειτόνισσα, μου χτύπησε η ώρα 12 τα μεσάνυχτα τον μπαλκόνι και πήγαμε να σηκώσουμε, βρωμούσε ολόκληρος μετά, και τον βάλαμε στον καναπέ και μετά από 1 μήνα περίπου πέθανε και μόλις είδα τον εαυτό μου στο μέλλον. Λόγω της Κυπριακής Δημοκρατίας. Να μην έχω έναν άτομο να με γυρέψει γιατί μου απαγορεύουν να κάνω οικογένεια γιατί είμαι μεταδοτικά άρρωστος. Μάλιστα. Αυτό είναι το Pride. Με την οικογένεια τι γίνεται? Θέλω να πω ότι το coming out εξακολουθεί να είναι μια επικίνδυνη διαδικασία που μπορεί να σε αποκόψει από την οικογένεια. Το coming out είναι ό,τι πιο σημαντικό πράγμα υπάρχει γιατί δίνει απόλυτη ορατότητα και αλλάζει τον κόσμο. Όπως έχουμε πει, δεν θα κάτσει να μελετήσει ο straight ότι αυτό το πράγμα είναι της φύσης, αλλά θα αλλάξει μόνο με το coming out. Αν ο γιος σου, η κόρη σου, ο συγγενής σου, ο αδερφός σου σου πει ότι είναι ομοφυλόφιλος, θα αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι αυτό το άτομο δεν είναι άρρωστο. Μια χαρά είναι. Έχει κόστος. Έτσι, εγώ όταν έκανα το coming out μου, όταν άλλαξα όλη μου τη ζωή στα 34 μου, έχασα τη μεγάλη μου αδερφή για πάντα. Δεν θέλει να μου μιλάει, είναι πολύ της εκκλησίας. Και έχασα και τον πρώτο κουμπάρο μου, αυτόν που πάντρεψα. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι, ο μικρός μου αδερφός, η μικρή μου αδερφή, ο πατέρας μου, η μάνα μου πέθανε, δεν πρόλαβα να της κάνω coming out. Διάφοροι συγγενείς και φίλοι έχουν έρθει κοντά μου. Τι έχει καταφέρει το coming out? Μπορεί να είχα κόστος, 2 άτομα ή και άλλα κόστη, στη δουλειά μου κυρίως, αλλά κατάφερα να αλλάξω κόσμο. Θέλω να σταθούμε λίγο στο coming out. Ξέρω ότι βλέπεις τις υπόλοιπες ερωτήσεις, αλλά θέλω να σταθούμε λίγο. Σπαρτάω, δεν με πειράζει καθόλου. Υπάρχει η θεωρία της επαφής, έτσι, η οποία ισχύει ερευνητικά και στατιστικά για όλους τους ανθρώπους. Δεν έχει σχέση αν είσαι ΛΟΑΤΚΙ. Όταν γνωρίζεις έναν αυτιστικό άτομο, έναν ΛΟΑΤΚΙ άτομο, έναν ανάπηρο άτομο, ό,τι θέλεις ονομάσαι μια μειονότητα, τότε το καταλαβαίνεις. Όταν δεν το ξέρεις, δεν το καταλαβαίνεις. Αυτή είναι η θεωρία της επαφής και σχετίζεται με την ορατότητα. Όταν έναν γκέι άτομο κάνει coming out δημόσια, αλλάζει τους γύρω του. Θα χάσει κάποιους, έναν 5-10%, αλλά το υπόλοιπο 95-90% θα γίνει υποστηριχτής του. Έτσι.
Έτσι αλλάζει ο κόσμος. Ο Harvey Milk, το γνωρίζεις? Ήταν από τους πρώτους ανοιχτά γκέι πολιτικούς στην Αμερική, στην Καλιφόρνια. Βγήκε ένας νόμος, μια πρόταση, Proposition 6 ονομάζεται, η οποία έλεγε ότι να απαγορεύσουμε σε γκέι δασκάλους να δουλεύουν στα δημόσια σχολεία. Και σε μια πρώτη ψηφοφορία που έκανα στην Καλιφόρνια, το 65% του πληθυσμού ήταν υπέρ να μην διορίζονται γκέι δάσκαλοι. Και τι σκέφτηκε? Τη θεωρία της επαφής. Βγήκε δημόσια και είπε: κάνετε coming out στους γονείς σας, στα αδέρφια σας, στους συγγενείς σας, στη δουλειά σας. Πείτε τους ότι είσαστε λεσβίες και γκέι. Μόνον αυτό. Και όταν μετά ξαναέγινε ψηφοφορία για το Proposition 6, άλλαξε η ψηφοφορία, το ποσοστό, και το 55% ήταν εναντίον να διορίζονται γκέι δάσκαλοι και το 45% και δεν πέρασε ο νόμος. Μάλιστα. Μόνο με το coming out. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι τόσο σημαντικό το coming out. Εγώ θεωρώ ότι το μεγαλύτερο φταίξιμο δεν το έχει τόσο. Το έχει και το ΕΛΑΜ, το έχει και η Εκκλησία, αλλά το έχουμε και εμείς οι γκέι. Δεν καθόμαστε να δούμε τη ζυγαριά. Ναι, θα χάσεις πράγματα. Εντάξει. Βάλε όμως και τα θετικά. Οι άνθρωποι που θα σε απορρίψουν ποτέ δεν σε αγαπούσαν. Αγαπούσαν ένα version σου, την ψεύτικη ταυτότητά σου. Έτσι. Εντάξει, και από την άλλη δεν μπορεί να το κατηγορήσεις. Αυτόν που δυσκολεύεται να κάνει coming out είναι δύσκολο να το κάνεις. Ναι. Και δεν αφορά μόνο τον τα βάλεις στη ζυγαριά, αφορά και μια ψυχική δύναμη που χρειάζεσαι για να μιλήσεις, η οποία δεν είναι όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Εγώ όμως στην ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα αυτό που βλέπω είναι ότι δεν τα βάζουν καν στη ζυγαριά. Δηλαδή βλέπω ότι υπάρχει ένας οχαδελφισμός, έτσι, ένας εγωισμός. Εγώ δεν θα κάνω coming out. Δεν είναι ότι θα χάσουν πολλά. Έτσι. Δηλαδή, εγώ ξέρω άτομα τα οποία ο κόσμος το χιτούν και αυτοί κρυφόν καμάρι. Δηλαδή, παρπατούν και σύονται, έτσι, νεράιδες, και δεν κάνουν coming out. Καλά, ρε φίλε, αφού ο κόσμος το ξέρει. Τι θα χάσεις, αφού. Δηλαδή, μη βλέπεις το δέντρο σου, δες το δάσος σου. Ωραία. Ακριβώς σε αυτό το κομμάτι. Πες μου λοιπόν, μέσα στην κοινότητα βρίσκεις κακώς κείμενα γενικώς και άλλα πλην αυτού, ή είναι όλα τα υπόλοιπα μια χαρά? Ένα λεπτό. Να πω ακόμα ένα παράδειγμα. Ήμουν στην Ισπανία, αν το ξέρεις πρόσφατα. Εντάξει. Έπαθα σοκ με την Ισπανία. Γι' αυτό και είναι αγαπημένη μου χώρα. Είναι η μοναδική φάση της ζωής μου που ένιωσα το αίσθημα του ανήκει. Δεν το ξαναζήσα ποτέ στη ζωή μου, ειδικά στην Κύπρο, σε οποιοδήποτε τόπο και να πήγα. Ένιωσα μια ελευθερία και μια χαρά που δεν την έχω νιώσει ποτέ μου. Γιατί περπατούσα και έβλεπα άντρες χέρι-χέρι και έβλεπα και σημαίες από εδώ και από εκεί που δεν τις έκυαν. Και μπήκα στο chat και ρώτησα τι έγινε με την Ισπανία. Και μου είπαν ότι η Ισπανία είναι παράδειγμα κόσμου, το οποίο βασίζεται κυρίως, στη δεκαετία του 90 η Ισπανία το 80% δεν ήθελε καν να έχει γκέι γείτονα. Και τι έγινε? Ξεκίνησε η Ισπανία από το 2005 να ψηφίζει, το 2005 ψήφιζε για την τεκνοθεσία, να ψηφίζει νόμους προστασίας, αγνοώντας τι λέει ο κόσμος, όχι όπως τους δικούς μας που λένε δεν είναι έτοιμοι οι Κύπροι για αυτό το πράγμα. Δεν έχει σχέση. Δεν καρτερά στον Κύπριο να γίνει έτοιμος ή τον οποιοδήποτε να γίνει έτοιμος για να ψηφίσεις. Πρώτα είναι ο νόμος και μετά είναι η αλλαγή κουλτούρας. Η Ισπανία αυτόν έκανε. Ψήφιζε νόμους. Και δεύτερον, ξεκίνησαν όλοι οι Ισπανοί να βγαίνουν να κάνουν coming out. Η θεωρία της επαφής είναι το παράδειγμα της Ισπανίας, το coming out. Έτσι. Γι' αυτόν καλό τους γκέι να βγουν να κάνουν coming out. Σαν Harvey Milk, τους λέω, αν θέλετε να αλλάξει η Κύπρος, μην περιμένετε να κάτσουν να διαβάσουν. Χειρότερα πάνε τα πράγματα με το ΕΛΑΜ και την Εκκλησία. Κάνετε coming out. Όσοι μπορείτε. Εντάξει, αν χάσετε τη δουλειά σας, εννοείται μην κάνετε coming out ή αν χάσετε τους γονείς σας ή ξέρω εγώ έναν εισόδημα που έχετε. Αλλά όσοι μπορούν να κάνουν coming out και δηλαδή πώς θα αλλάξει η κοινωνία. Μάλιστα. Πες μου την ερώτηση σου. Η ερώτηση μου ήταν ότι αν στην κοινότητα διακρίνεις κακώς κείμενα, και φαντάζομαι ότι είναι αυτά που μόλις μου είπες. Όχι. Υπάρχουν άλλα χειρότερα. Το χειρότερο πρόβλημα που υπάρχει στην κοινότητα μας είναι τα ναρκωτικά. Μας έχουν φάει. Δεν υπάρχουν και στη straight κοινότητα. Δεν το περίμενα να μου το πεις αυτό. Ναι, αλλά δυστυχώς υπάρχει μια μεγάλη μερίδα η οποία δυστυχώς για διάφορους λόγους έχουν καταφύγει στην ευκολία
και στον κόσμο των ναρκωτικών. Και υπάρχει το λεγόμενο chemsex, δηλαδή το σεξ με ναρκωτικά, το οποίο είναι και μια πηγή διάφορων αφροδίσιων νοσημάτων και όλα αυτά. Το δεύτερο που υπάρχει στην κοινότητά μας, το οποίο βλέπω πάρα πολύ έντονα, ειδικά στα apps, είναι η θεοποίηση του ανθρώπινου σώματος, του ανδρικού γυμνασμένου σώματος. Σε τέτοιο σημείο που αγνοείται οποιαδήποτε πτυχή άλλη του άντρα. Είτε είναι τα επιτεύγματα του, ο χαρακτήρας του, η προσωπικότητα του, τίποτε. Αυτό δεν είναι χαρακτηριστικό του ανθρώπου, είναι μόνο της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Δεν το βλέπω σε εσάς τόσο έντονα. Υπάρχει, ναι, είναι το πρότυπο του άντρα και της γυναίκας που κυκλοφορεί έξω. Για τους straight άνθρωπους είναι ακριβώς αυτό που περιγράφεις. Θεωρώ. Κοίταξε, γιατί έζησα και εγώ τη διπλή μου ταυτότητα μέχρι τα 34 μου, δεν ήταν το ίδιο το πράγμα. Στην γκέι κοινότητα είναι πραγματικά θεοποίηση. Περνά ένας άντρας, straight gay, συνήθως straight, μπορεί να κρατά την αμαξούαν του με το μωράκι του και κάθεσαι εκεί με φίλους και απευθείας τον κάνεις objectify. Objectify σημαίνει αντικειμενοποιήσεις του. Ναι. Δηλαδή τον βλέπεις σαν ένα σεξουαλικό όργανο προς εκμετάλλευση. Αυτό το πράγμα, ναι μεν το έβλεπα στο στρατό του straight να το κάνουν με τις γυναίκες, αλλά είναι πάρα πολύ έντονο με τους γκέι. Δηλαδή οι άντρες είναι απλά σεξουαλικά πράγματα προς εκμετάλλευση. Και επίσης μετά τα 40 κάτι, ο γκέι άντρας αχρηστοποιείται. Είναι αυτό που λέγανε για τις γυναίκες, ότι εκαταρρίφτηκε που επαντρεύτηκε. Ναι. Το έχεις ακούσει στην Κύπρο, ναι. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, τον κάνουν και οι γκέι. Εγέρασες, έκανες φαλάκραν, έχεις κοιλιά, φορείς γιαγιά, έκανες άσπρη τρίχα, τελείωσες, δεν αχρηστεύτηκες. Ούτε σχέση μπορείς να κάνεις, ούτε τίποτε. Αυτό το πράγμα, αυτή η θεοποίηση του ανδρικού σώματος και η σεξουαλικοποίηση των πάντων είναι ενοχλητική και είναι παγκόσμια. Την έχω δει και στην Ισπανία, την έχω δει παντού. Και το τρίτο νομίζω είναι η ρόλη. Το ότι βάλαμε τους ρόλους των straight μέσα στην κοινότητά μας. Top, bottom, verse, όλα αυτά που δεν έπρεπε να είναι. Έπρεπε να απολαμβάνεις το χαρακτήρα και το σώμα ενός ανθρώπου ως έχει, όπως κάνουν οι ετεροφιλόφιλοι, και το διαχωρίσαμε όλα με ρόλο γυναίκας, ρόλο άντρα και αυτά. Μάλιστα. Αυτά τα τρία με ενοχλούν πάρα πολύ. Επιγραμματικά, αν θέλουμε να βοηθήσουμε πραγματικά την κοινότητα, όλοι, όχι μόνο η κοινότητα, την κοινότητα, τι πρέπει να γίνει αύριο το πρωί? Νομοθεσίες? Ναι. Εγώ αυτό που θα καλούσα την πολιτική ηγεσία, όλα τα προοδευτικά κόμματα, όχι να πάρει το ρίσκο ένα, όπως το παίρνει το Ακέλη, το Βολτ, εντάξει, και να χάνει ψήφους. Όλα τα προοδευτικά κόμματα, πλην του ΕΛΑΜ, εκείνο ας πάει όπου θα πάει, να αποφασίζουν μαζί ότι ορατά και δημόσια θα μας στηρίξουν. Όπως έγινε με την Ισπανία. Έτσι. Και ότι θα στηρίξουν νομοθεσίες. Να μην έρχονται και να λέουν, που το λένε πλέον όλοι. Πίσω από τις πόρτες ξέρω ότι το λέει το DC, το ΔΙΚΟ κλπ. Οι βουλευτές μου δεν θα στηρίξουν την τεκνοθεσία. Όλοι να μας στηρίξουν. Να πάρουν όλοι αυτό το πολιτικό κόστος, όπως το πήρε και η Νέα Δημοκρατία. Εντάξει, και έπεσαν από το 40% στο 28%. Εντάξει, θα υπάρχει πολιτικό κόστος. Ξέρουμε ότι ο κόσμος μας μισά. Έτσι, και να μας στηρίξουν. Να αλλάξουν οι νομοθεσίες και μετά σιγά σιγά μέσα στα χρόνια θα αλλάξει και ο κόσμος. Και το δεύτερο είναι αυτό που σου είπα, το θέμα του coming out. Πολύ ωραία. Αν τώρα μας βλέπει ένα παιδί, το οποίο νιώθει, όπως νιώθεις και εσύ, ότι κάτι δεν πάει καλά με τον εαυτό του, προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, τι θέλεις να του πεις? Αυτό που ήθελα εμένα να μου πούν όταν ήμουν μικρός και ούτε δάσκαλος, ούτε γονείς, ούτε κανένας δεν μου το είπε, όταν πάλευα μόνος μου, ήταν να μου πούν ότι δεν χρειάζεται να αλλάξεις. Είναι ok έτσι όπως είσαι. Δεν είσαι άρρωστο. Το ότι κινείσαι γυναικεία είναι απλά μέρος του χαρακτήρα σου και είναι μια χαρά. Αν μου έλεγαν αυτά τα πράγματα ή να έρθει ένα να μου πει αγαπώ σε όπως είσαι, αυτές οι απλές προτάσεις σώζουν έναν παιδί. Μάλιστα. Δηλαδή να μιλήσει για αυτό το θέμα που σε βασανίζει, να σε δει ότι βασανίζεσαι. Δεν πήραν είδηση, παίρνεις είδηση. Εγώ σαν δάσκαλο μέσα στα σχολεία το καταλαβαίνω.
αν ένα παιδί βασανίζεται. 2-3 απλές προτάσεις θα ήταν πολύ ωραίο να τις ακούσει ένα παιδί. Οπότε αντίστοιχα, αν μας ακούει τώρα ένας γονιός που υποψιάζεται ή είναι σίγουρος ότι το παιδί του ανήκει στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και θέλει να το βοηθήσει, αλλά δεν ξέρει πώς. Τι κάνει? Πάρ' το παιδί σου, καθίστε μαζί και μιλήστε. Και πέ του, υποψιάζομαι ότι είναι αυτό που σε βασανίζει. Να ξέρεις ότι με δίπλα σου δεν αλλάζει τίποτα. Αν μου πεις ότι είσαι έτσι, είναι σαν να και μου λες ότι έχεις μπλε μάτια. Μάλιστα. Δεν είναι τίποτα. Δεν αλλάζει κάτι. Εξακολουθώ να σε αγαπώ και θα σε αγαπώ. Αυτά τα λόγια σώζουν παιδιά. Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας σήμερα στο Be My Guest. Εγώ αυτό που θέλω να κρατήσω από όλη αυτή τη συζήτηση είναι ότι η ορατότητα, αυτό που νιώθω, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι επίδειξη, είναι ασφάλεια για τον άνθρωπο, και θεωρώ ότι είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να μπορεί να υπάρχει χωρίς να είναι αναγκασμένος να απολογείται για το τι είναι, και επίσης ότι αυτό το θέμα με τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είναι μια συζήτηση η οποία αφορά όλους μας και όχι κάποιους από μας. Ναι, και αν κρατήσουμε επίσης ότι αν κάποιον παιδί βασανίζεται ή ένας γονιός δεν ξέρει να αντιμετωπίσει κάτι, μπορεί να αποταθεί και στην Accept, στα social media της οργάνωσης, στο Messenger της, στο Instagram της κλπ. Αλλά υπάρχουν και τηλέφωνα που μπορεί να αποταθεί, που μπορεί να τα βρει πολύ εύκολα, έτσι, για να ζητήσει ψυχολογική βοήθεια και πώς μπορεί να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις. Και σίγουρα θα βρείτε, και υπάρχουν και πολύχρωμες συναντήσεις, ειδικά εδώ στη Λέμεσο, όπου μπορεί να έρθει, είτε είναι γονιός είτε είναι ΛΟΑΤΚΙ άτομο, σε έναν ασφαλή χώρο και να βρει την οικογένειά του που πάντα αναζητούσε. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτό ήταν το Be My Guest και σήμερα. Μέχρι το επόμενο.